Πάμε τώρα γρήγορα εδώ να δούμε τι γίνεται, γιατί λόγω της κατάστασης υπάρχει στο τραπέζι αυτό το οποίο ζητούσαν οι επιστήμονες και πριν λίγο καιρό, να γίνονται η μεταφορά των επιβατών στα μέσα μεταφοράς με rapid test. Για παράδειγμα, ο ανεμβολίαστος πολίτης να μπαίνει μέσα στα λεωφορεία, μέσα στο μετρό, μέσα στα τρένα κάνοντας rapid test. Πάμε να ακούσουμε τι λέει ο κύριος Νίκος Καπραβέλος, ο διευθυντής της Β' Μονάδας Εντατικής Θεραπείας του Νοσοκομείου Παπα-Νικολάου. 92 νεκροί, 92 πώς ήταν χτες, δεν είναι κάτι που εμείς 96, μπορούμε να το χωνέψουμε. Ήταν μια πρόταση η οποία περιείχε τα πάντα. Δηλαδή πρώτα-πρώτα επέκταση των εμβολιασμών. Να σταματήσουμε να κοροϊδευόμαστε. Εάν δεν επεκταθούν εμβολιασμοί, δεν πρόκειται πάμε να ελέγξουμε την πανδημία. Όμως, είναι ο φόβος αυτός που έκανε αρκετούς συμπολίτες μας να τρέξουν πραγματικά. Αλλά είναι δυστύχημα. Ακούστε, με έρχεται και η μετάλλαξη αυτή που όλοι κρύβονται πίσω από το δάκτυλό τους. Ανησύχησε όλος ο κόσμος και εμείς λέμε θα δούμε τι θα κάνουμε. Εσείς είναι μια λέτε, μετάλλαξη αυτή, τι υπερμεταδοτική. Έχετε. Ακούστε, είναι μια μετάλλαξη υπερμεταδοτική. Το μόνο που δεν ξέρουμε είναι η αποτελεσματικότητα των εμβολίων. Βλέπετε το Ισραήλ που έχει τα μέσα να κρίνει και τα εργαστήρια να ελέγξει, έκλεισε τα σύνορά του. Που σημαίνει τι, ότι η μετάλλαξη αυτή τουλάχιστον είναι πιο μεταδοτική. Άρα επομένως με τη μετάλλαξη αυτή, με την παραλλαγή όπως λένε, με την παραλλαγή που είναι καλύτερα, με το νέο αυτό στέλεχος, είναι επιτακτική ανάγκη να επεκταθούν εμβολιασμοί. Η πρότασή μου για να γίνουν, να δούμε πώς θα ελέγξουμε για να φτάσουμε, να μην κλείσει η αγορά κύριε οικονόμου, να μην φτάσουμε σε μαύρα Χριστούγεννα, είναι κάποιες παρεμβάσεις που είδα να γίνονται και στην Ευρώπη. Μπορεί να μην κλείσουν τα σχολεία αμέσως διαπαδορικό, είπα να κλείσουν μια εβδομάδα σαν χειμερινές διακοπές. Δηλαδή να το περάσουμε λίγο πιο ελαφριά. Θα μπορούσαμε να αυστηροποιήσουμε το πρωτόκολλο με το οποίο κλείνει μια αίθουσα. Δηλαδή να μείνει το 50%. Να, μάλιστα, να πάει πιο χαμηλά. Ναι. Κατά αυστηροποίηση, βλέπετε οι Γερμανοί λένε ότι αν δεν έχεις rapid test δεν μπαίνεις στα μέσα μαζικής μεταφοράς. Σκέφτονται και αυτοί το γενικό lockdown, και το ξέρω, είμαι σε συνεννόηση κι εγώ, ξέρω ότι υπάρχει στα πλάνα, να εφαρμοστεί όμως τώρα. Γιατί θα είναι αργά να κλειστούμε πάλι μέσα από τη στιγμή που έχουμε ένα όπλο στα χέρια μας, θα γίνουμε γελοί κυριολεκτικά. Λοιπόν. Μάλιστα.